αυτή εδώ είναι η σελίδα μας, Red.network. Να μας κάνετε follow γιατί είμαστε shadow banned και δεν μπορούν να μας βρούνε καν εύκολα, οπότε σας παρακαλώ κάντε μας follow γιατί δεν μας βρίσκουν. Επειδή μιλάμε για τη εξεργασία είμαστε shadow banned, οπότε είναι κακό. Λοιπόν, το ΔΕΣ είναι το Δίκτυο Ενδυνάμωσης Εξεργαζομένων, όπως λέει και το όνομά του. Είναι ένα sex workers-led σωματείο, που σημαίνει ότι διοικείται κατά βάση από άτομα που εργάζονται στο σεξ, αν και δεν είναι μόνο άτομα που εργάζονται στο σεξ μέλη του. Ιδρύθηκε το 2021, τέτοια εποχή, πριν από ακριβώς 3 χρόνια. Είχαν προηγηθεί αρκετές συναντήσεις ανάμεσα στην αρχική ομάδα, η οποία αποτελούνταν από κάποια άτομα που εργάζονται στο σεξ και κάποια άτομα που έφεραν μια ακαδημαϊκή ιδιότητα. Θυμάστε, ήταν μια εποχή πανδημίας, lockdown, υπήρχε πάρα πολλή απομόνωση. Κάπως στο πλαίσιο της έρευνας του Χρήστου που εστίαζε στην Ελλάδα, ήρθαν κάποια σεξεργαζόμενα άτομα κοντά μεταξύ τους και καταλάβαν ότι υπήρχε μία ανάγκη δικτύωσης και οργάνωσης αρχικά. Αυτή ήταν η πρώτη μαγιά, ας πούμε. Ναι, ουσιαστικά το ΔΕΣ για μένα είναι μια μεγάλη παρέα, από την οποία μαθαίνω πάρα πολλά πράγματα και πολιτικά και συναισθηματικά, έτσι και σε ένα ευρύτερο επίπεδο. Ουσιαστικά ήρθα σε επαφή πριν 2 χρόνια περίπου και πάντοτε ήθελα, ας πούμε, να μάθω περισσότερο για το πώς μπορώ να στηρίξω την κοινότητα, πώς εγώ μπορώ να συμβάλλω στο να βοηθήσω σε εξεργαζόμενα άτομα κτλ. Και όντας ήδη βασικά ανοιχτά BDSM practitioner, αποφάσισα στην αρχή να ξεκινήσω π.χ. OnlyFans ως dominatrix ουσιαστικά. By the way, είμαι μη διαδικό άτομο, είμαι το Τζοάνι ο Τζο, αλλά ως content creator ήμουνα κανονικά femme dominatrix σε θηλυκή περσόνα. Εγώ έχω υπάρξει πολλά χρόνια fetish model και fetish performer. Έτσι. Οπότε, για κάποιο λόγο, μέχρι και 2 χρόνια πριν καν σκεφτώ εγώ ότι θέλω να ανοίξω OnlyFans, για παράδειγμα, οι fans μου το είχαν δεδομένο ότι έχω OnlyFans και ψάχνανε links παντού. Υπήρχαν παντού φήμες ότι ναι, εννοείται ότι έχω. Και για μένα, ας πούμε, αυτό ήταν κάτι πάρα πολύ άβολο, γιατί δεν το είχα αποφασίσει καν εγώ για τον εαυτό μου και ήταν κάτι το οποίο με έκανε εμένα να νιώσω ότι με έκανε να νιώσω άβολα, οπότε αυτόματα ήταν σαν να μην ήθελα να το ανοίξω, επειδή ένιωθα αυτή την αβολότητα για κάτι που εγώ δεν έχω κάνει καν, ας πούμε, δεν έχω πάρει καν την απόφαση, γιατί ουσιαστικά αναγνώριζα και το σεξισμό πίσω από αυτό και φυσικά την πορνοφοβία, ότι βλέπεις αυτή, ας πούμε, έχει OnlyFans, λες και είναι κάτι το οποίο είναι τραγικό, ας πούμε, το παρουσίαζαν σαν κάτι πάρα πολύ. Έτσι και ήταν, ας πούμε, η πρώτη μου επαφή με το στίγμα της εξεργασίας. Αυτή τη στιγμή ισχύει ο νόμος 2734 του 1999. Είναι ένας παλιός νόμος, όπως καταλαβαίνετε, έτσι. Δηλαδή, συντάχθηκε σε μια εποχή που δεν υπήρχε καν διαδίκτυο με την ευρύτητα που υπάρχει σήμερα. Αυτό σημαίνει πρώτον εκ των πραγμάτων ότι δεν καλύπτει όσους ανθρώπους τα επόμενα χρόνια θα δούλευαν online. Άρα δεν καλύπτονται ούτε σήμερα από αυτό το πλαίσιο. Δεύτερον, είναι ένας νόμος που έχει μια πάρα πολύ βαριά λογική τιμωρητική, ας πούμε, με το ότι θεσπίζει 15ημερο πληριατρικό έλεγχο για όλα τα άτομα που εργάζονται νόμιμα και θέλουν να διατηρήσουν και την άδειά τους. Επίσης, αναγνωρίζει ως νόμιμη την εργασία μόνο εντός του οίκου ανοχής. Και για τους οίκους ανοχής ειδικά προβλέπονται πάρα πολύ σκληρά μέτρα, ανεφάρμοστα σχεδόν, δηλαδή πρέπει να
δημιουργούνται σε ακτίνα, έτσι, όχι ευθεία γραμμή, 200 μέτρων από σχολεία, εκκλησίες, φροντιστήρια, βρεφονιπιακούς σταθμούς, γυμναστήρια, ευαγή, ιδρύματα, συμπληρώστε. Αυτό που θα πρέπει να συζητήσουμε είναι το τι είναι εργασία, έτσι. Και το τι είναι εργασία σήμερα και το τι είναι εργασία στην Ελλάδα σήμερα. Δηλαδή, όταν μιλάμε αυτή τη στιγμή για 6ήμερο, 9ωρο, πώς στεκόμαστε σαν εργατικό κίνημα εκεί, αν υπάρχει, και πώς χωράει η σεξεργασία σε αυτό. Δηλαδή, το λέω αυτό γιατί στην Αγγλία, ας πούμε, που έχω αρκετά καλή εικόνα και λόγω σπουδών, το κίνημα των σεξεργαζομένων είναι τελείως μέσα στο εργατικό κίνημα, δηλαδή κατεβαίνουν με κοινές διεκδικήσεις. Εδώ αυτό δεν παίζει για την ώρα, δηλαδή πιο κοντά βλέπεις το LGBT κίνημα τα σεξεργαζόμενα άτομα παρά στο να κατεβαίνουμε σε απεργίες. Αυτό το θεωρώ πρόβλημα, εγώ προσωπικά. Το ιδανικό θα ήταν ένα σύστημα που θα το αναγνώριζε ως εργασία, αλλά κανονικά ως εργασία. Δηλαδή, όχι ως μια εργασία που θα είχε στον μπάτσο πάλι πάνω το κεφάλι σου. Αυτό. Δεν είμαστε εκεί, όμως. Υπάρχουν πολλές διαφορετικές μορφές εξεργασίας, οπότε το στίγμα είναι διαφορετικό αναλόγως στην κάθε μορφή. Δηλαδή, διαφορετικό στίγμα μπορεί να έχει ένα άτομο το οποίο δουλεύει μόνο online, π.χ. που μπορεί να κλέψουν το υλικό του και να το μοιράσουν δωρεάν και να χρησιμοποιηθεί και σαν revenge porn, π.χ. στη δουλειά του ή οτιδήποτε. Και διαφορετικό να έχει το άτομο που δουλεύει σε μπουρδέλο ή σε ξενοδοχείο που μπορεί να βρει τη ζωή του σε κίνδυνο σωματικά και ψυχολογικά, να το κλέψουν, ας πούμε, υπάρχουν πάρα πολλά, δηλαδή σίγουρα κίνδυνοι υπάρχουν, δεν θα κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Γι' αυτό και θεωρώ πως η αποποινικοποίηση είναι το μόνο εργαλείο που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να προστατεύσουμε όλες αυτές τις προβληματικές συμπεριφορές. Και ότι ουσιαστικά, ναι, είναι σημαντικό να το λέμε παντού, γιατί είναι το πιο απλό λογικό πράγμα. Η σεξεργασία είναι εργασία, αλλά να μην μένουμε μόνο εκεί. Να πηγαίνουμε και ένα βήμα παρακάτω. Δηλαδή είναι εργασία, αλλά χρειαζόμαστε και το εργατικό κίνημα μαζί μας. Χρειαζόμαστε και τα άτομα που το αναγνωρίζουν να μας στηρίζουν ακόμη πιο έμπρακτα. Η σεξεργασία είναι τόσα πολλά διαφορετικά πράγματα, τα οποία δεν τα θεωρούν και πολλοί άνθρωποι σεξεργασία για κάποιο λόγο. Αλλά ναι, σεξεργασία είναι και το να δουλεύεις ως webcam, είτε cam girl, είτε boy, οποιοδήποτε φύλο. Σεξεργασία είναι το OnlyFans και οποιαδήποτε πώληση φωτογραφιών σεξουαλικού περιεχομένου ή βίντεο ή οτιδήποτε, ή το sexting, επιπληρωμή είναι σεξεργασία, το BDSM, το να είσαι pro-dom συγκεκριμένα, όχι γενικά το BDSM, disclaimer, που και αυτό περιλαμβάνει πολλές πρακτικές οι οποίες μπορεί να μην είναι καθόλου σεξουαλικές, αλλά επειδή είναι fetish, να έχει μια σεξουαλική ενέργεια. Για παράδειγμα, έχω μια φίλη dominatrix η οποία έχει ένα πελάτη που του αρέσει πάρα πολύ μόνο το γαργάλιμα και τίποτε άλλο, ας πούμε. Τίποτε άλλο όμως, σεξουαλικό, μηδέν. Απλά πηγαίνει, τον γαργαλάνε, φεύγει. Νομίζω ότι για πολλά άτομα, ειδικά μεγαλύτερης ηλικίας, η σεξεργασία είναι πολύ ταυτισμένη με το πεζοδρόμιο και με μια πολύ ευάλωτη εικόνα μιας τρανς γυναίκας ενδεχομένως, αλλά όχι αποκλειστικά έτσι. Ή δεν ξέρω, μιας μετανάστριας ή τέλος πάντων πολύ ευάλωτων αντικειμένων που εξαναγκάζονται να βγουν στο πεζοδρόμιο επειδή είτε δεν έχουν άλλη λύση, είτε επειδή όντως τις εξαναγκάζει κάποιος. Αυτό είναι πολύ προβληματικό σαν στερεότυπο, γιατί πορνεία του πεζοδρομίου, ας πούμε, υπάρχει από πάντα μάλλον. Δηλαδή το soliciting είναι ένας τρόπος να προσελκύσεις πελάτες, ειδικά σε εποχές που δεν υπήρχαν διαφημίσεις, ίντερνετ, δηλαδή ήταν
το πιο απλό. Είναι πολύ προβληματικό γιατί είναι ξεχωριστή κατάσταση που ποινικοποιεί ο νόμος. Αυτό, έτσι. Οπότε, εδώ ερχόμαστε πάλι και στο το τι προβλέπει ο ισχύων νόμος, που ποινικοποιεί το πεζοδρόμιο, και στο γιατί είναι σημαντική αποποινικοποίηση. Γιατί ακόμα και αν αυτοί οι άνθρωποι δεν θα θέλουν να δουλεύουν νόμιμα, γιατί μπορεί να το κάνουν τελείως περιστασιακά ή γιατί οποιοδήποτε λόγο, μπορεί να θέλουν να κάνουν άλλη δουλειά, ας πούμε, τυπικά, δεν θα πρέπει να ποινικοποιούνται για αυτή τους την επιλογή. Μία άλλη μορφή συνεργασίας είναι, ας πούμε, το street show σε κάποιο μαγαζί, είτε και online, και η δημιουργία ταινίας ερωτικού περιεχομένου, οι λεγόμενες τσόντες που λέμε, που για παράδειγμα όλη η Ελλάδα βλέπει, νομίζω, είναι το πιο γνωστό πεδίο, ναι. Και φυσικά είναι και το πιο γνωστό πεδίο που παρόλο που, ας πούμε, όλοι οι άντρες βλέπουν, όλοι οι άντρες θα αρθρώσουν πορνοφοβικό λόγο πάνω σε αυτό και είναι έτσι παράδοξο.